Για Χαραντάν. Από την πανέμορφη Αλεξανδρούπολη. Αλεχάνδρο, Αλέξης Λιμπέρτα, τι λέει? Πώς είσαι? Τι κάνετε? Φτάσαμε Παρασκευή, Πέμπτη, αύριο Παρασκευή, αυτό ήταν. Τι έγινε, αυτό ήταν? Τίποτα. Κογιώτε μαμποέ. Ωραία. Λοιπόν, είναι γεγονός. Fuck. Continue. Είχα παίξει 2 ωρίτσες. Εχθές λίγο το έπαιξα έτσι, 1 ωρίτσα που έκανα το check με τον ήχο. Oh my goodness. Είναι στο κέντρο, ναι. Δεν το έχω παίξει, αλλά όπως είναι... Άστο. Λοιπόν, new objective. Find a photo of the... Τι? Find a photo of the deceased. Αυτό δεν εννοεί. Deceased. Ωραία, λοιπόν. Hello, boys and girls. Ξεκινάει το ταξιδάκι. Είναι part 2. Oh my goodness, το έχω 100%. Πάμε. Αχ, λοιπόν. Δεν υπάρχει δικαιολογία. Φύγαμε. Λοιπόν. Κάμερα είναι εντάξει, μην την έχω μετά στο μυαλό. Καλά, δεν είναι έτσι? Έλα. Μια χαρά είναι. Λοιπόν, γεια σας. Φύγαμε. Κάτσε, ο ήχος εντάξει είναι? Εδώ ο ήχος. Ωραία. Πάμε. Ο Απατής. Γεια σου αγόρι. Ανδρούτσο που είσαι, παιχταρά μου. Ξεκινάει το ταξίδι. Λοιπόν. Δεν έχω τερματίσει horror παιχνίδι στη ζωή μου. Είμαι χέστης, το παραδέχομαι. Λοιπόν, είμαι τώρα εδώ. Εδώ είναι εντάξει. Μετά όμως ακούγεται γάμισε τα ήχος. Και το έχω 100% τον ήχο. Παίζει σημαντικό Rolos. What is this, mate? Δεν μπορώ να το πάρω. Οκ. Back. Όμικρον. Αχι. Οκ. Ο ήχος εντάξει. TikTok. Twitch είναι τέλεια. Έτσι πιστεύω. Για να δω, ρε φίλε. Εδώ νομίζω δεν έχει τίποτα να πάρουμε. Φακός. Δεν έχει εδώ κάτι. Όπατης. Όλα είναι τέλεια. Γεια σου ρε Ανδρούτσο, παιχταρά μου. Χαίρομαι. Πάμε. Το κάνω αυτό έτσι εδώ. Εδώ είσαι. Let's go. Να, ξεκινάει. Λοιπόν, τα ακούτε αυτό? Ωραία. Μην κολώνεις. Όρμα τους. Οκ. Έφυγα. Πάμε. Ό,τι γίνει. Εγώ δεν ξέρω όταν ακούω ήχους τι πρέπει να κάνω, ας πούμε. Ωραία. Τώρα ακούω μωρό, ας πούμε, να κλαίει. Find the disease. Αυτό δεν λέει. Find a photo of the deceased. Άρα πρέπει να ψάξουμε μία φωτογραφία. Σωστά. Αχ, μακάρι να έρθει κάποιος που το έχει παίξει. Βοήθεια, πώς θα χαρώ. Πω. Μακάρι. Τι κάνετε, πίνετε τίποτα ρε, βίβες? Τι πίνω εγώ, 7up, what's up? Πάμε. Άρα πρέπει να βρούμε τώρα μία... Εδώ τι είναι? Έλα. Ακούω ήχους. Έλα, τι έχουμε? Ναι, τι να κάνω ρε φίλε? Τι να κάνω ρε μάλλον? Τι θα κάνατε εσείς τώρα στη θέση μου, δηλαδή? Ναι. Λοιπόν, πρέπει να βρω εικόνα. Όπα. Άρρωστος ήχος. Άστο. Ειδικά με ακουστικά, Λες και είναι δίπλα μου, ρε. Come on, motherfuckers. Λοιπόν, τι είναι εδώ? Αίμα. Βάς. Πού ακούγεται αυτό, ρε μαλάκα?
κάνω σε αυτόν τον ήχο? Ρε φίλε. Δεν ξέρω ρε. Μην ανοίξεις, Άκη. Δεν κάνει να ανοίξω τώρα. Γεια σου ρε Μπέο. Bro. NJ, πού είσαι ρε παιχταρά? Τώρα δεν πάω. Δεν πάω. Άνοιξε. Τι να ανοίξω? Όχι ρε φίλε, την πόρτα. Αφού... Μαλάκα. Την πόρτα. Αλλά να είσαι έτοιμος. Για ποιο πράγμα, αφού δεν μπορώ να δείρω να κάνω κάτι? Τι να κάνω να μ' ανοίξω την πόρτα τώρα? Το έχεις παίξει? Ρε μαλάκα, τι παιχνίδι είναι αυτό? Πρέπει να είσαι ανέστητος. Πρέπει να είσαι ανέστητος. Ναι. Δεν παλεύεται ρε. Εντάξει, ο ήχος είναι άρρωστος. Δεν, αυτό πρέπει να το παίξεις με έναν τρελό. Height. Α, έχει και height, τετράγωνο, τέλεια. Ναι. Άντε γαμίσου, μαλάκα. Λοιπόν, ό,τι είναι να γίνει, ας γίνει. Έστε διάλο. Έστε διάλο όλη την ώρα. Παιχνίδι είναι, στο μυαλό είναι όλα. Άντε. Σαν το μαλάκα τώρα. Ναι, τι έχει? Ωραία, ωραία, ωραία. Σούπερ. Όχι! Άστε με! Τι ήταν αυτό μόλις? Δε. Κόλλησα. Δεν πέθανε? Κάνει vibrating. Δεν ξέρω τι γίνεται. Παίζει να πέθανε. Πω, τι ήταν αυτό ρε? Μάνος, ρε φίλε, γεια σου ρε Μάνο. Το ζήσατε τώρα μόλις. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Νάτι. Με είδε. Έχασα. Μαλάκα, τι ήταν αυτό τώρα μόλις? Άρα πέθανε. Κόλλησε. Αντρούτσος μεν. Το ζήσατε. Δεν φεύγει. Κόλλησε. Να βγω. Ανδρούτσος με. Λοιπόν, βγαίνω και ό,τι γίνει, άντε. Έπρεπε να τη βγάλω φωτογραφία. Πώς σημαδεύει? Με όμικρον. Με τρίγωνο. Πρέπει να βγάλω φωτογραφία από αυτήν. Εδώ ήταν. Είναι τρομακτικό παιχνίδι. Περίμενε. Find a photo of the deceased λέγεται αυτό ρε. Μαλάκα, τι παιχνίδι είναι αυτό.
τρελό παιχνίδι. Είναι τρελό. Να είμαστε αληθινοί και σωστοί. Να λέμε την αλήθεια. Δεν φταίει ότι φοβάμαι λίγο. Αυτό ήταν γαμισέτα. Μαλάκα στέδια. Αλλά ξέρεις τι. Συνηθίζω τώρα λίγο. Με τρίγωνο βγάζει την κάμερα. Ο μικρό δεν κάνει τίποτα. Μαλάκα στέδια. Τι? Έχουμε και τέτοια. Όχι ρε, αυτό το παιχνίδι είναι άρρωστο. Πού είναι τηλέφωνο? Πού είναι? Πού είναι το τηλέφωνο? Δεν δουλεύει. Και δεν τρέχει κιόλας ρε φίλε. Δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει. Έλα, δεν έχει τίποτα. Είναι πάνω. Δεν ξέρω. Βοήθεια. Δεν ξέρω. Δεν έχει τίποτα. Φεύγω. Ας το ανδρούτσο. Μαλάκα, άρρωστο ρε. Δεν ξέρω, πρέπει να βγάλω φωτογραφία. Τρίγωνο και χ. Οκ. Μαλάκα. Ναι, αλλά πού είχε το τηλέφωνο? Δεν ξέρω. Κλειδωμένο. Εκεί όμως πριν τι ήταν αυτό ρε μαλάκα. Είπα τέλος ό,τι γίνει. Και με γάμισε το μπάσταρδο. Πού είναι το? I can't hear you. Find me on the baby monitor. Μα boy Βάρδος, πού είσαι τρελέ μου? Άρρωστο παιχνίδι ρε. The police want me to see a grief counselor. New memory. And I want you to come with me. Yes. Will you come with me? Oh yeah, baby. Why won't you talk to me? You blame me, do you? Oh shit, bitch. I can't do this alone. Halt's Maul. Verdammte Scheiße. I just found him like this. Oh motherfucker, bitch. I was sleeping and... Σκάσε, με τρομάζει. Not breathing, he's not breathing. Πού? Βρες με στο baby monitor σου είπε. Βρες με στο baby monitor. Motherfucker. Στο baby monitor. Οκ. Εδώ είχε ένα baby monitor. Ναι, πάω. Ό,τι γίνει. Δεν κλείνει την πόρτα, αφού πάτησα χ. Ωραία. Γεια σου. Ναι. Να, εδώ είμαι. Έχει... Τι ήχος είναι αυτός τώρα? Ρε μαλάκα, δεν παίζεται αυτό το παιχνίδι ρε φίλε. Εντάξει, πώς το παίζουν τώρα όλοι? Πώς? Τι κάνεις? Μαλάκα. Μα boy Βάρδος, πού είσαι ρε τρελέ? What's up, what's up, what's up, what's up? Μπλέξαμε ρε, πολύ δύσκολο παιχνίδι, βοήθεια. Τι κάνουμε, βοηθήστε. Shit. Oh my goodness. Γιάννιους, Πιτσάκος, πού είσαι ρε Γιάννη Πιτσάκο ρε παιχτούρα? Τι κάνω τώρα, δες. Δες ήχο τώρα, Δες ήχο ρε. 3:45, τέλεια. Όπα!
Μαλάκες ήρθε. Η πόρτα. Όχι, είναι άρρωστο παιχνίδι. Πρέπει να είσαι στα αρχίδια σου, εντάξει, αυτό έχω καταλάβει. Κάτσε λίγο τώρα. Ωραία. Τι είχε να αυτή ρε μαλάκα, δεν τρέπονται. Βρες με στο baby monitor σου είπε. Έτσι είπε στο τιλ νομίζω, έτσι άκουσα. Ναι, είμαστε εδώ πάντως. Α, μήπως να βάλω φωτογραφία. Ζούμε περπερέ. Αλλά είναι άρρωστο. I told you. Όλα τέλειο ήχος, χαλαρός. Ωραία. Το βρήκαμε. Τώρα τι πρέπει? Take with me, τετράγωνο. Τι έγινε τώρα? Τώρα τι ήταν αυτό? Μπράβο. Ωραίο. Αυτός που το σκέφτηκε κατάφερε αυτό που ήθελε. Ωραίος. Σνούπι. Πού είσαι, Σνούπι? Σνούπι, συμπακός. Έλα λίγο σε μένα. Πού είσαι εσύ? Αρθείς? Σνούπι, έλα σε μένα. Φοβάμαι, Σνούπι. Έλα, σ' ακουμπήσω λίγο. Oh shit, man. Πώς το παίζουν κάποιοι και δεν νιώθουν τίποτα. Μπράβο τους. Όχι, μπράβο. Πρέπει να είσαι πολύ στα αρχεία σου. Μπράβο, ό,τι παραδέχομαι. Έτσι, λοιπόν. Πού είσαι ρε πυρόξ γκρις παιχτούρα μου? Έλα, έτσι να σας νιώθω λίγο δίπλα. Τι παιχνίδι είναι αυτό ρε μάνα? Λοιπόν, άρα εδώ είναι λίγο πιο τσίλι. I told you I was sleeping. He was out with Maggie getting ice cream or Yes, something. ice I cream. don't know. I was Yes, you only have some of the photo you need to find. Sleep. Holy shit, γεια σου μάγκα, baby πού σε boy just πύροξ, died. pyrox. And I don't know Grease. how. Παίζουμε What το kind άρρωστο of God παιδί. would kill an innocent baby? Σοκαριστικό, σαν I ταινία. didn't kill my son. Yes, I had postnatal depression, but I'm telling Τώρα που you, είμαι στην αστυνομία, woke to a noise. I had a strange feeling. Something το θέμα είναι ότι δεν μπορούμε να and I τρέχουμε. ran to his room and I found his crib collapsed. Σνέπι, Lifeless body. Blew out the bed. λίγο να βγάζει την κάμερα. Baby boy. Ναι ρε, έλα σταμάτα ρε κορίτσι. Εντάξει, είναι ανατριχιστικό. Έτσι. Much better. Much better. Ωραία. Κάμερα εδώ. Hello motherfucker. Λοιπόν, chill, κάτι θα πετάχτει, δεν πειράζει όμως. Τι παίζεις? Infliction λέγεται. Δυνατό horror παιχνίδι. Χεσμεντέν, τέρμα. Τέρμα ρε. Όπα. Τι τράκα. Ωραία. An investigation
investigation has begun into the tragic death of a 6-month-old baby boy. The father was out with their 6-year-old daughter buying groceries. When they returned home, they found the mother of the child holding the infant in her arms. Authorities have taken the mother in for questioning, but she has since been released. A spokesperson for Pleasant Falls PD told us that the death has been ruled accidental. However, the investigation is ongoing. It's believed that faulty nursery equipment may have failed, causing this tragedy. Inficare has issued a full recall on all their bassinets in accordance with the ongoing investigation. Our best wishes and condolences go out to the family involved in this tragedy. Let's go. Snoopy's, πού είσαι εσύ? Τι ώρα? Το είχες και στο YouTube. Α, ναι, λες, chill, ωραίος. Θα το ανεβάσω μετά. Όλα είναι V6, θα το ανεβάσω YouTube. Oh shit. Έχω ανεβάσει και το πρώτο επεισόδιο. Ήταν 2 ώρες. Τι έγινε? Πώς σε λένε YouTube? Άκης Χατζής, όπως εδώ. Σταρά μου! Άκη Χατζή με λένε, μήπως ανοίγει η πόρτα πίσω από τον αυτόματο πιλότο με την κάρτα που βρήκες? Μάγκας. Μεγάλος μάγκας είσαι, ρε. Εγώ τα έχω χάσει, ρε. Ευχαριστώ. Τώρα κάτι θα γίνει. Μπράβο ρε κογιώτε μεν. Μπράβο! Πάω να σε κάνω. Ευχαριστώ τρελέ μου. Ευχαριστώ, πέμπτες κάνω συνήθως live. Να σε καλά μεχτούρα μου. Λοιπόν, κάτσε εδώ. Αυτό είναι τη φωτογραφία. Κογιώτε μαμποέ. Είσαι. Wow! Είναι πούστικο. Hello. Όπα. Ναι, και τι κάνω? Οκ. Λάκα είναι άρρωστο. Είναι άρρωστο. Άρρωστο. Πάλι καλά. Μπορώ να κρατηθώ. Αν ήμουνα 60-70, δεν υπάρχει περίπτωση να μην είχα χεστεί πάνω μου. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μπράβο. Μπράβο τους. Μπράβο αυτός που το έφτιαξε. Συγχαρητήρια πραγματικά. Είναι άρρωστος ο άνθρωπος. Μπράβο του. Μάλιστα. Ωραία. Ωραίος ήχος. Τέλειος ο ήχος. Μπράβο! Μπράβο αγόρι μου, το έφτιαξες. Τέλειο. Τι κάνω? Η καρδιά χτυπάει. Τι κάνω όταν χτυπάει η καρδιά? Λίγο ηρεμία μπορούμε. Άιντε λίγο. Άιντε. Κάθε Πέμπτη εδώ όλη παρέα. Πού είσαι ρε τι εξάρια παιχτούρα μου? Έλα λέμε. Ομάδα Diablo. Πού είσαι ρε τρελέ? Μαλάκες, είναι ακραίο το παιχνίδι. Shocking. Είναι σοκ. Δεν είναι. Πω χέστηκα. Κογιώτε μεν. Κοίτα, τραγουδάει τώρα. Είδες, δηλαδή δεν σε αφήνει να χαλαρώσεις. Βλέπεις. Δηλαδή περάσαμε αυτά που περάσαμε. Κάτσε λίγο ρε μαλάκα. Δηλαδή άσε με λίγο να περπατήσω έτσι λίγο. Πω ρε μαλάκα. Και πού πάω τώρα? Τι πρέπει να κάνω? Έλα. You have only some of photo, you need to find the rest. Αχα. Μάλιστα. Πού να πάω? Κοίτα πόσο σκοτεινά είναι. Κοίτα πόσο σκοτεινά είναι. Πόσο σκοτεινά είναι τώρα? Γιατί να είναι τόσο σκοτεινά? Ξέρε μαλά. Έχει καμία εδώ εικόνα? Στην τουαλέτα θα έχει εικόνα να μου πεις? Σε πάνε κονοφεράτσα αυτά τα game
Δεν δείχνουν έλεος. Ναι ρε. Πού μένεις? Αλεξανδρούπολη. Πεχταρά μου. Τίποτα. Να το πάλι. Χτυπάει η καρδιά του όταν έρχεται κάτι. Control battery level low. Τι λέει? Όντως. Α, περπατάει. Περπατάει τώρα. Ακούς βήματα? Άρα περπατάει κανονικά. Είναι άρρωστο. Έλα. Έτσι δεν είναι ρε μαλάκες. Fuck man. Fuck a dog. Πρέπει να ψάχνουμε τώρα τις εικόνες. Τέλειο. Και περπατάει αυτή δηλαδή. Μάλιστα 3:45 πάλι. Τέλεια ώρα. Πού να βρούμε τις εικόνες τώρα? Κάτω. Εικόνα να περπατάς τώρα έτσι. Έχουμε φίλε, θα πω σε 10. Ναι ρε τρελέ, εννοείται. Pyrox main. Τώρα τι έγινε? Είναι πανδύσκολο ρε. Όχι ρε, είναι πολύ δύσκολο. Κάνει περίπολο. Με τρελάνει η θεία ρε μαλάκα. Ντροπή της. Ντροπή της ρε. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή κάνει όντως και περίπολο. Ντροπή. Ντροπή σε αυτό που το σκέφτηκε. Τέλεια. Τέλειο ρε. Πολύ χαλαρό παιχνίδι. Μαλάκα, πού να παίξεις εδώ ρε? Μαλάκα, είναι σοκ. Όχι ρε. Πρέπει να βρούμε τώρα. Πρέπει να βρούμε τώρα τη φωτογραφία, ναι. Δεν γίνεται μαλάκα, δεν μπορώ αλήθεια. Πρέπει να βγάλω ένα. Τέλεια εικόνα, τι όμορφη εικόνα. Πολύ συμπαθητική εικόνα, μπράβο σας. Να φύγω δεν μπορώ απλά ρε φίλε. Κυνηγάει. Είναι δύσκολο, μην λέμε βλακίες. Κολλιότι είναι. Τι να κάνεις, τι να κάνεις.
παίξουμε έναν τρελό που δεν νιώθει, δεν ξέρω. Τώρα περπατάει πάλι. Μαλάκες, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Σε λέω. Με τίποτα. Ωραία. Έλα. Καλησπέρα μεγάλε gamer. Πού είσαι ρε παιχτούρα μου. Παιχτούρα μου. Δεν μπορώ να συνεχίσω όμως. Εγώ λέω να το αφήσω. Ένα μισάωράκι, να το ανεβάσω έτσι, χεσμεντέ. Δεν μπορώ. Ας γράψει κάποιος που το ξέρει. Τι να κάνουμε. Θα παίξω κάτι άλλο ακόμα λίγο, δεν ξέρω, θα δούμε. Νομίζω θα το κλείσω. Τρομακτικό ρε. Τρομακτικό παιχνίδι, άρρωστο. Δεν ξέρω αυτό πώς το παίζουν οι τρελοί ρε. Βοήθεια, προσπάθησα. Ένα μισάωρα, αλλά θέλει εδώ... Θέλει βοήθεια με κάνα τρελό. Μόνο έτσι. Μόνο με κάνα τρελό. Μαλάκα το παιχνίδι. Βοήθεια. Πω, κάτσε. Δίδες.